Τα κακάνθη του δικού σου κήπου, τα χρωτάρια τα ταπεινά και τα ανώνυμα, πίνουν νερό ακαταπαύστος, σαν ξεπλένεσαι από τα λάτι της θάλασσας. Αργυρό νερό, μισοκριμένη κήτη στους λόφους τους στήθους, στα λευκά σου γόνατα. Σπάταλα το ρίχνεις πάνω στο ρόδινο λαιμό, χωρίς περιδέρεα, πάνω στα δάχτυλα που μοιάζουν ακροτήρια ανοιχτά, χωρίς δαχτυλίδια. Χωρίς τον αυτοκρατορικό σου θηρεό, γυμνή, δέχεσαι το ασίμι του νερού. Το νερό, πίδακας από το λάστιχο του κήπου με ένα φως να ανεμίζει τις σταγόνες σφραγίδες πάνω στο ρόδινο κορμί. Εδώ ερχόταν το τέλος του κόσμου και δεν πήρε κανείς μας μυρωδιά. Σου λέγε ένα πουλί. Τι τύβησε. Ένας ολόκληρος κήπος βασιλικός. Να σου πει για το τέλος του κόσμου. Μα το νερό έγινε καταράχτης και θόρυβος, σαν το μυστηριώδη τόπο Ιγκουασού. Το νερό έγινε θόρυβος βαρύς και ας έπεφτε σαν συντριβάνι αργόσιτο πάνω στην πρωτόπλαστη γύμνια σου. Βούιζε το σύμπαν κάτω από το καταράχτη που είχε δίδυμους αδερφούς. Και τότε σκέφτηκα τι θα σου πω μετά από χρόνια, όταν κατάμονος θα κλάψω που δεν άκουσες. Όταν θα κλάψω που σκέπασε τη φωνή του αηδονιού ένα λάστιχο που έριχνε το ερωτευμένο νερό του πάνω στο σώμα σου.